Φίλοι μου, γεια σας. Σήμερα θα σας δείξω πώς να κάνετε ένα κόντεμα σε ένα παντελόνι, ένα κόντεμα με γαζί. Το τελικό στρίφωμα θα είναι σε αυτό το σημείο που είναι η καρφίτσα. Και μετράω, εδώ υπάρχει γαζί, μετράω πόσο στρίφωμα έχουν βάλει από τη βιοτεχνία. Είναι 2,5 εδώ που βλέπω και 2,5 αλλά τόσο είναι από μέσα, άρα 5 εκατοστά. Από την καρφίτσα μετράω τα 5 εκατοστά. Εδώ είναι τα 5 εκατοστά. Δεν θα κόψω σε αυτό το σημείο τώρα, γιατί επειδή έχει εδώ πέρα ραφή, θα την ξυλώσω τη ραφή, έτσι ώστε το χοντράδι που υπάρχει σε αυτό το σημείο είναι 3 στρώσεις ύφασμα αυτό και 3 στρώσεις από κάτω, 6. Άμα το κόβω και το ψαλίδι θα ζοριστεί και το χέρι μου θα κουραστεί. Γι' αυτό λοιπόν προτιμάω να ξυλώσω την παλιά ραφή, θα την ανοίξω και μετά θα κόψω. Θα σας δείξω, θα ξυλώσω και θα σας δείξω. Έχω ξυλώσει τη ραφή, εδώ είναι το σημάδι μου και για να μην έχει πολύ χοντράδι, λοιπόν, εγώ θα προτιμήσω για να μην έχω αυτή εδώ τη τσάκιση και να, επειδή θα μετράω από κάτω προς τα πάνω για να είναι ίσια η γραμμή μου που θα κόψω, γι' αυτό θα τη σιδερώσω αυτό το σημείο θα το σιδερώσω και μετά θα μετρήσω. Πάω λοιπόν να σιδερώσω. Το σιδέρωσα. Δεν χρειάζεται να είναι πολύ καλά σιδερωμένο, ίσα ίσα για να ισιώσει λίγο η τσάκιση αυτή. Λοιπόν, με τέτοιο μικρό σίδερο. Είναι της Prim, είναι μικρό και πραγματικά με έχει βολέψει πάρα πολύ, το χρησιμοποιώ πάρα πολλά χρόνια. Λοιπόν, και συνεχίζω. Εφόσον έχω βάλει το σημάδι μου εδώ πέρα, θα καρφιτσώσω τις δύο πλευρές του παντελονιού και θα μετρήσω από την άκρη εδώ μέχρι το σημάδι μου πόσο εκατοστά είναι. Είναι 3 και 3. 3 εκατοστά και 3 χιλιοστά. Αυτό θα μετρήσω σε όλο το φάρδος του μπατζακιού. Λοιπόν, το μέτρησα και τώρα σε αυτό το σημείο κόβω. Είναι πιο λεπτό το ύφασμα, το ψαλίδι δεν ζορίζεται, ούτε το χέρι μου κουράζεται για να κόψει τα χοντράδια. Βγάζω τις καρφίτσες και τώρα από αυτό το σημείο θα μετρήσω γύρω από το μπατζάκι 5 εκατοστά. Έβαλα την καρφίτσα στα 5 εκατοστά εκεί που θέλω να είναι το τελικό στρίφωμα και προσέξτε τώρα τι κάνω. Εγώ ξεκινάω πάντοτε από τις πλαϊνές που είναι η ραφή. Εσωτερικά βλέπουμε που είναι η καρφίτσα. Διπλώνω μία φορά, η άκρη στο μπατζάκι ακουπάει εκεί που είναι η καρφίτσα. Ξαναδείχνω. Μία, δύο. Βλέπετε, ήρθε ακριβώς εκεί που είναι η καρφίτσα. Και βάζω οριζόντιο όταν θα το κοιτάζω. Θα είναι. Το έχω πει γιατί βάζουμε έτσι τις καρφίτσες. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά που έχει τη ραφή. Διπλώνω. Και εφόσον έχω στερεώσει εκεί που είναι οι ραφές, στα ενδιάμεσα τώρα μου έρχεται πιο εύκολα.
Βλέπετε μόνο του μετά. Κάθεται εκεί που πρέπει. Το έχω καρφιτσώσει και τώρα πάω να γαζώσω. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ποδαράκι τσίμα. Αυτό εδώ, έχω κάνει σχετικό βίντεο πώς δουλεύουμε με αυτό το ποδαράκι, ή ποδαράκι γενικής χρήσης. Εγώ θα χρησιμοποιήσω ποδαράκι γενικής χρήσης. Για να μου είναι ολόισια η ραφή, τι θα κάνω? Δεν θα βάλω κανένα σημάδι στο στρίφωμά μου, το έχω γυρίσει, το έχω στριφώσει. Ξεκινάω τη ραφή στο παντελόνι από την ραφή που είναι εσωτερικά. Για μέτρο, για χάρακα, θα χρησιμοποιήσω το χάρακα που έχει πλάκα εδώ. 1,5, εμένα εδώ πέρα, 1,5-2 εκατοστά. Εγώ θα χρησιμοποιήσω τα 2 εκατοστά, δηλαδή η άκρη εδώ του παντελονιού, αυτή εδώ η άκρη τσάκιση, θα ακουμπάει εδώ που μου δείχνει 2 εκατοστά. Εσείς θα χρησιμοποιήσετε αυτό που αρέσει σε εσάς. Και επειδή θέλω να είναι η απόσταση ακόμα λίγο μεγαλύτερη από 2 εκατοστά, δηλαδή όταν λένε 2 εκατοστά εδώ πέρα εννοούν όταν η βελόνα είναι ακριβώς στη μέση, από τη βελόνα μέχρι αυτό το σημείο εδώ είναι 2 εκατοστά. Εγώ θέλω λίγο παραπάνω την απόσταση αυτή και θα πάω τη βελόνα λίγο πιο αριστερά. Εάν έχετε αυτή τη δυνατότητα μπορείτε και εσείς να το χρησιμοποιήσετε. Κατεβάζω το ποδαράκι, τραβάω τη κλωστούλα μου που είναι από κάτω, αυτό που κάνουμε κάθε φορά στο ξεκίνημα. Και παρακολουθώ όχι τη βελόνα που πάει η βελόνα, αλλά η άκρη αυτή εδώ η άκρη να ακουμπάει στα 2 εκατοστά που είναι ο χάρακας της πλάκας μου. Αυτό παρακολουθώ. Ξεκινάμε. Κάνουμε το στερέωμα. Βγάζω τη καρφίτσα μου. Όταν θέλω να στρώσω το ύφασμα, κατεβάζω τη βελόνα κάτω και συνεχίζω. Έτσι φαίνεται εξωτερικά το γαζί μας. Βλέπετε, είναι ίσιο. Από την άκρη μέχρι το γαζί είναι η ίδια απόσταση και έτσι είναι εσωτερικά. Φαίνεται. Έτσι είναι εσωτερικά. Και εδώ ακόμα στο ξεκίνημα, βλέπετε, ήρθε ακριβώς εκεί που πρέπει. Δηλαδή πήγε ούτε πάνω ούτε κάτω. Όλη η απόσταση είναι η ίδια. Εφόσον έχω γαζώσει, τώρα πάω να το σιδερώσω έτσι ώστε αυτή εδώ η τσάκιση να πατηθεί. Εύχομαι να σας άρεσε το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας για να σας έρχονται οι ειδοποιήσεις για κάθε νέο βίντεο. Επισκεφτείτε το ηλεκτρονικό μας κατάστημα klostiklostula.gr. Σας εύχομαι καλής δημιουργίας.